Χαίρετε. Είμαι εγώ ο Πετρόμπεϊς Μαυρομιχάλης και όπως γνωρίζετε, όσοι με ακολουθάτε στο Instagram, όχι πως λέω ότι πρέπει να πας να με ακολουθήσεις, αλλά ναι, αυτό λέω. Άρχισα δουλειά ως μπαρίστας. Έκλεισα 1 μήνα και σκέφτηκα τι πιο υγιεινό από το να φέρεις την δουλειά σου στην προσωπική σου ζωή. Coffee shop name. Πώς να ονομάσω το coffee shop? Θα το ονομάσω... Έχει ελληνικά. Έχει ελληνικά. Καλό μου ακούγεται το νόστιμο και καλά είναι νόστιμο πάει. Όχι, λάθος, άκυρο. Θα το ονομάσω πρόστιμο γιατί μόλις ανοίξω θα φάω 7 πρόστιμα για παραβιάσεις υγειονομικού κώδικα. Δεν ήξερα ότι ξεκινάω από φοιτητής. Τι έχουμε εδώ να δούμε, interact. Πω τι μαλάκα, τι sensitivity. Τι αυτό είναι το καφέ μου. Μαλάκα βολικό. Λίγο ταλαιπωρημένο σπιτάκι έχει, αλλά ναι, πολύ βολικό να είσαι δίπλα από το καφέ. Τόσο ρεαλιστικό ρε πούστη μου. Μετά θα βγάλω τους πάγκους και θα έχει από μέσα φωλιές με κατσαρίδες. Ναι, εδώ πέρα φεύγει αυτό και από κάτω έχει φωλιές με κατσαρίδες. Μετά λογικά θα χρειαστεί να πάω στη βρύση εδώ πέρα και θα μου πει ότι υπάρχει και καλά σύμπλεξη με την τουαλέτα και θα πρέπει να κάνω και αυτό. Άφησέ με! There is no coffee available. Εγώ! Μαγαζί με καφέ, there is no coffee available. Τράσχαν. Και μαζεύω και καλά μαλακίες. Αντί για να πάρω τις μαλακίες και να τις πετάξω στον κάδο, πηγαίνω τον κάδο στις μαλακίες. Αν δεν πάει ο Μωάμεθ στο βουνό, θα έρθει το βουνό στο Μωάμεθ. Toilets. The voices are getting loud. Whenever I see Skibidi Toilet, cum comes out like a waterfall. Upgrade. Μπορώ να πω την κάρτα στο καφέ. House upgrade. Ναι, γιατί το σπίτι είναι μέσα στα πλαίσια της επιχείρησης, έτσι. Στην εφορία τα προϊόντα που αγοράζω για το σπίτι είναι στο όνομα της εταιρείας. Cups. Mini coffee cup. Άλλη μαλακία. Άντε. Το βασικά τώρα που το σκέφτομαι δεν βγάζει νόημα. Γιατί διαφορετικά ποτήρια είναι διαφορετικούς καφέδες. Δηλαδή, ο τάδε μπαίνει στο μεγάλο, ο άλλος ο τάδε μπαίνει στο πιο μικρό γιατί είναι πιο μεγάλη δόση καφέ. Και λογικά αυτό είναι και καλά το πλαστικό φαίνεται. Ίσως είναι και καλά το πλαστικό ποτήρι ή μπορεί να κάνω και λάθος. Απλά θα έλεγα με βάση το καπάκι ότι είναι το πλαστικό. Συμφέρει περισσότερο το πλαστικό από το χάρτινο, διότι στο πλαστικό μπορείς να δεις την ποιότητα του καφέ πριν το δώσεις στον πελάτη. Μπορείς να δεις και καλά το χρώμα του και... ναι. Σήμερα έμαθα. Άντε να πάρω και καφέ. Quality 50%. Κοίτα. Ποτέ σε όποια φάση και να είναι το μαγαζί σου, το προϊόν που πουλάς πρέπει αναγκαστικά να είναι στην top ποιότητα. Όσο και να κοστίζει, πρέπει να βγάλεις κατά την τσέπη σου να το βάλεις στην top ποιότητα, έτσι. Δεν είναι σε φάση. Εντάξει, στην αρχή δεν θα έχουμε πολύ πελατεία, δεν θα είναι το ίδιο με τις επόμενες μέρες, οπότε θα πάρουμε ένα καφέ που είναι από τα σκατά. Ήρθε, εδώ είμαι, όχι, απλά θα πετάει στο μαγαζί. Οκ, gameplay wise μπορώ να δω γιατί το κάνει, αλλά... τέλος. Γιατί τόση μπάτσα ρε παιδί, γιατί έγινε? Και άλλος, μαλάκα. Μαθεύτηκε ότι ανοίγω μαγαζί. Και τώρα είναι η στιγμή της αλήθειας. Αν βγω στο δρόμο για να με πατήσει αμάξι, λέτε να πεθάνω? Να το, έρχεται, πάταμε. Λοιπόν, interact. Είμαστε ανοιχτά. Γυναίκα! Όχι, δεν είμαστε ανοιχτά, κλείσαμε, μόλις κλείσαμε. Πώς είσαι έτσι? Στο capacity. Right. Writing is optional. It will not affect the customer satisfaction. While holding, press the spacebar to write. Right. Θα γράψω. Έλα. Πέος. Θα πιει πέος. Και επίσης αυτό δεν είναι coffee grinder. Τέλος πάντων.
Δεν πρέπει να είναι full το coffee grinder. Πολύ έβαλα. Σε αφήνω πίσω εκεί. Θα χρειαστεί να με περιμένετε λίγο, είμαι ακόμα αρχάριος. GR. Ξέρει που μένω. Τι θέλει τώρα. Fill the coffee beans in the manual grinder. Πρέπει να το γεμίσω. Καθόλου ρεαλιστικό. Οκ, full ψέμα, κανονικά δεν πρέπει να το έχεις γεμάτο. Ή μπορεί και να κάνω λάθος, αλλά δεν κάνω ποτέ λάθος γιατί είμαι τέλειος. In the espresso machine, οκ. Άλλη μια λεπτομέρεια. Actually, πρέπει να το πατήσεις πριν το βάλεις, αλλιώς θα γίνει μαλακία. Αλλά ποιος είμαι εγώ να πω στο παιχνίδι τι πρέπει να γίνει και τι πρέπει να γίνει. Shot glass in the espresso machine. Σφινάκι, τι στο μπούτσο για το σφινάκι. Φύγα πάντα. Turn on the espresso machine. Interact. Και τώρα περιμένουμε. Όσο περιμένουμε, ποτέ πρέπει να βάλουμε παγάκια μέσα στο χαρτινό το ποτήρι. Αλλά ποιος είμαι εγώ να πω στο παιχνίδι τι θα κάνω. Χεστήκα πάνω μου. Order tray. Ναι, γιατί θέλει και tray για τον καφέ της. Ring the bell and complete the factory. Γιατί μου το έκανες αυτό. Έφυγε τρέχοντας. Θα ρίξω έναν ύπνο. Πόσες ώρες μπορώ να ρίξω? Max 12. Πάω να ρίξω έναν ύπνο. Κοιμήθηκα 12 ώρες. Σαν την αληθινή ζωή. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο νύχτα. Θέλω να πάω τουαλέτα. Θέλω να πάω τουαλέτα. Μην να πάω τουαλέτα, Αρίτο. Μετά ρε παιδιά, πουλάω ρε παιδιά. Πουλάω. Αρίτο, πίτα παν, Αρίτο. Πίτα παν.